αυτή την εμπειρία. Αρχικά ήταν διστακτικό. Ναι, ήμουν διστακτική στην αρχή. Και είχα πάει περισσότερο για τον Καβαλέ, για να δω τι μπορεί να γίνει, για παράδειγμα. Και είδαμε τα φυσικά. Ναι, μου φαίνεται διάφορα πράγματα και αυτό με έκανε να θέλω να μιλήσω στην Τιτζάν περισσότερες φορές. Κάθε μέρα με βλέπω να ψηφίσω το καφέ και έτσι μπορώ να μου βοηθήσω για το άμεσο ή ακόμα και για το απότερο μέλλον. Πράγματα που πήγα να συμβούν. Ή και στην εξυπηρετότητά σας. Για το μετριολογικά, για παράδειγμα. Να μου πούνε πόσα είναι η δουλειά σας. Μου είχε πει η κοπέλα τότε. Αν δεν βγαίνει το 100%, βγαίνει το 90%. Ναι, σπουδάζω τρεις επιχειρήσεις, εδώ στη Θεσσαλονίκη. Έτσι, σαν την δίκτυα που είναι, ήθελα να πάω δουλειά. Πήγα λοιπόν, μου είπαν ότι δεν θα είναι αυτό και μου είπαν ότι το 14 Ιουλίου, και έτσι έκανα το σκοτάδι. Βρήκα δουλειά εκείνη την ημέρα, έπαιξα δουλειά. Ένα παράδειγμα είναι αυτό. Θα μπορούσε να γίνει έτσι κι αλλιώς, αλλά εμένα με μάθει αυτό το γεγονός ότι μου είπε ότι η Ελλάδα είναι δουλειά. Ο καθένας θα κάνει ανάλογα τη θέση του. Εμένα μου αρέσει να το λένε καθημερινά. Σε κάποιον άλλο μπορεί όχι. Άλλο